Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξω Rivals με έναν φίλο μου. Θα μπούμε αυτή την αγαπημένη μου το Village. Και όποιος είναι καινούριο στο κανάλι θα κάνει like και εγγραφή. Και πάμε. Περιμένω λίγο γιατί βαγέμαι στην αρχή. Διαλέγω flare gun, αυτό και αυτό. Και κοίτα, ναι, να βάλω μια τέτοιο. Και πάμε. Όχι ακόμα. Τώρα πάμε. Κοιτάξτε λίγο πόσο καλός είμαι. Να ανεβαίνει αυτός πάνω. Κοιτάξτε. Α, πήρε και shotgun. Και κολλάει όπως πάντα. Κολλάει, ναι. Κοιτάξτε πως κολλάει τώρα. Κολλάει, γαμό. Γιατί κολλάει έτσι? Πως κολλάει έτσι ρε φίλε? Πού είναι αυτός? Με βρήκε με shotgun. Δεν πειράζει, κάντε όλοι like και εγγραφή όμως. Θα πάμε με αυτό. Πάμε, δεν με ενδιαφέρει, ξεκινήσαμε. Θα του ρίξω. Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι ρε? Τι ρε? Γιατί μου γράφει ρε αυτός? Πού είναι? Γιατί μου γράφει γιατί? Παιδιά, μου γράφει γιατί? Δεν το προλάβατε. Αλλά μου γράφει γιατί? Δεν ξέρω. Αλλά δεν τον βλέπω. Νάτος. Ω, Νάτος. Δεν τον φάω. Όχι ρε. Όχι, πού είναι? Πού είναι ο τυπάς? Πού είναι ρε? Πάμε πάνω να δω. Νάτος. Έχει shotgun. Ναι, τον έφαγα παιδιά. Τον έφαγα. Πάμε λίγο. Ναι ρε φίλε, ναι. Πάμε. Είναι 93 level και εγώ είμαι 55. Γράψτε στα σχόλια πώς σας λένε όμως. Στο Roblox να σας κάνω φίλους. Κοιτάξτε τώρα πως δεν τον φάω. Μείον 60. Ναι, τον έφαγα πάλι. Ναι, εγώ όπως πάντα πέφτω όταν κερδίζω. Σε αυτή την πίστα μόνο. Και πάμε. Ναι, πάντα με αυτό ξεκινώ. Έλα. Πάμε λίγο. Πού είναι? Εγώ δεν τον βλέπω πάντως. Πού είναι αυτός? Πού είναι ρε παιδιά? Άμα τον έχετε δει πείτε μου. Ήταν πίσω μου. Τι λες τώρα? Ναι ρε μπράμα, πες με shotgun ο τύπος και κοίτα. Πες με sniper shotgun λέω εγώ, ό,τι να είναι. Πάμε εδώ πέρα, κοιτάξτε το κόλπο μου. Εδώ πέρα μπορείτε να πηγαίνετε. Χοροπηδάτε εδώ και πας εδώ. Και είναι εδώ. Κοίτα εκεί που είναι ο τύπας. Πού τι εδώ τι λένε ρε μπρο. Θα το γράψω όχι με sniper. Εντάξει δεν μπορούσα. Δεν πρόλαβα. Πότε προλαβαίνει? Πετάει ο τύπος, έχει πληρώσει Robux. Πάμε. Νάτος. Τι κάνει αυτός? Ναι, μου κολλάει το Wi-Fi. Ωραία μπλούζα. Πού πήγε? Νάτος. Πάρε λίγο να με πετύχει. Πάρε λίγο. Δεν πέτει. Α, πού την πέταξα ρε? Με 120 τον πέτυχα. Μείον με 120, έχει μείνει με... δεν θυμάμαι, δεν ξέρω τώρα πόσο μου έχει μείνει, νομίζω 30 έχει μείνει.
Πού είναι όμως? Μάγκα μου. Όχι ρε. Όχι ρε. Έλα ρε χαζέ. Κοιτάξτε πώς θα τον πετύχω όμως. Θα βάλω βόμβες εκεί που ξέρω ότι θα πάει σίγουρα. Και λίγο ακριβώς εκεί πάνω. Και εμείς θα πάμε. Α, πήγε εδώ τι πας όμως. Ναι, δεν με πέτυχε. Τον πέτυχα. Τον κέρδισα. Κοιτάξτε τι θα κάνω τώρα. Αχ, δεν μπορώ. Έλα ρε. Δεν πειράζει. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. 4-3 κερδίζω. Όχι, κερδίζει. Όχι, πού είναι αυτός όμως? Πού είναι ρε? Α, πήρε και αυτός RBG. Ό,τι πάει. Τον πέτυχα. Πάμε εδώ πάνω. Όχι ρε. Όχι ρε, με πέτυχε. Πάμε ξανά. Rematch. Πάμε, ξαναμπήκαμε. Θα μπω... Να μπω αρένα, παιδιά. Θα μπω αρένα. Ναι ρε. Το πέτυχα πάλι αρένα. Δεν ξέρω, ποτέ δεν μου άρεσε, αλλά μου λένε με RBG είναι τέλεια η αρένα. Πείτε μου στα σχόλια πώς σας λένε να παίξουμε. Έχω κόλπαρα εγώ. Κοιτάξτε το κόλπο μου. Πάω εδώ. Και άλλο ένα εδώ. Και μετά βάζω βόμβες. Πείτε άμα το κάνετε κι εσείς αυτό. Εδώ. Έτσι. Και μετά αυτός είναι με σνάιπερ. Νάτος. Όχι ρε. Όχι ο νουμπάς ρε. Ο νουμπάς. Τον πέτυχα. Ναι ρε. Με μπαλονάκι φύγε ρε. 1-0. Σε ξυσκίζω. 1-0 ρε σκάμερ. Πας εδώ και βάζεις εδώ 1, 2. Και μετά βάζεις βόμβες εκεί όπως πάντα. Ναι, γιατί δεν ξέρω γιατί μου σκάνε. Και πάμε εδώ. Νάτος. Τον πέτυχα 60. Μείον 60. Όχι ρε, σκάμερ. Όχι ρε. Δεν πειράζει παιδιά, δεν πειράζει. Είναι σκάμερ αυτός. Κάντε μία εγγραφή, please παιδιά. Και αυτός που είναι ρε. Τον πέτυχα. Μείον 60 και με πέτυχε 120. Πόρε φίλε. Δεν πειράζει. Πάμε, δεν πειράζει. Όπα ρε, τι κάνω. Φίλε μου κολλάει τώρα. Κολλάει. Όχι ρε, πρέπει να το πάω με μπαζούκα. Challenge, δεν θα χρησιμοποιήσω ποτέ το flare gun. Θα χρησιμοποιήσω μόνο RPG. Challenge. Μόνο το flare gun για να χορπηδάω λίγο μακριά. Να χορπηδήσω εδώ πάνω. Σκάμερ. Νουμπά. Δεν βλέπω. Νουμπά. Πώς είναι τόσο καλός αυτός με RPG. Νουμπά. Με έχει πάει 120 τι πας. Όχι ρε. Εντάξει θα χάσω από βλακεία. Θα παίξω και με flare gun. Εντάξει δεν πάει άλλο. Θα παίξω και με flare gun. Τι πας ξέρω που παίζει να είναι. Πώς δεν με πέτυχε τι πας. Τον πέτυχα. Ξανά flare gun. Τον πέτυχα. Ξέρω αυτός τις βλακίες που κάνει. Νομίζω ότι θα έρχομαι και τώρα θα έρθει αυτός. Νάτος!
Τον πέτυχα. Α, δεν τον πέτυχα. Νουμπά. Νουμπ. Όχι ρε! Παίξαμε έτσι πέρα δόθε ρε. Δεν πειράζει ρε, σκάμερ. Πάμε ξανά rematch. Πότε το πάτε σε αυτό το rematch? Ποια να παίξουμε? Για... Αρένα. Αρένα! Όχι ρε. Τι μπήκαμε, δεν ξέρω καν τι μπήκαμε. Α, αυτή μπήκαμε. Α, καλά. Α, καλά. Α, καλά. Ο Νουμπάς. Ο Νουμπ. Ο Νουμπ. Ο Νουμπ. Ο Νουμπά. Νουμπ. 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 Τι έχει βάλει αυτός? Τι είναι αυτό που έχει? Γράψτε μου στο σχόλιο, please. Ναι, μπρο, κοίτα πως κολλάει. Μείον 60, loser. Ωραία, τι πέταξε? Χείρε, σκάμ. Νουμπά! Με πέτυχε ρε. Νουμπά. Σκάμερα. Σε σκάμερ. Σκάμερ. Δεν αντέχω άλλο με τις σκάμερς. Εγώ. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Α, μου πέταξε τέτοιο τυπάς. Ο τυπάς είναι νουμπ. Μπαζούκα. Πουφ. Τον πέτυχα. Τον πέτυχα. Μείον 60. Πού είναι αυτός Όχι ρε, δεν τον πέτυχα. Όχι ρε, νουμπά. Κατάλληλη. Ναι ρε. Νουμπά. Νουμπά. Ακατάλληλε. Ακατάλληλε. Παιδιά, μετά πρέπει να κλείσω, sorry. Αλλαγή. Μείον ένας. Κι άλλος ένας. Έλα, ωραία, τον πέτυχα. Α, έβαλε και σνάιπερ τώρα. Ω, τον πέτυχα. Έβαλε σνάιπερ! Έβαλε σνάιπερ! Τι πας, έβαλε σνάιπερ, δεν ξέρω, έχει νευριάσει. Δεν μπορεί χωρίς σνάιπερ αυτός. Βάζω 2. Να, πάλι σνάιπερ έβαλε. Πάλι σνάιπερ έβαλε! Ρε, δεν πάει σνάιπερ, ρε. Του έχω πει δεν πάει σνάιπερ ποτέ. Και αυτός το βάζει γιατί φοβάται, νομίζει τον κερδίζω επειδή το... Πάλι σνάιπερ έβαλε. Ό,τι πας. Βάζει και αυτά. Και αυτά και αυτά και αυτά. Πού έχει πάει? Τι τον πέτυχα. Φοβάται τώρα θα βάλει σνάιπερ, το ξέρω. Θα βάλει σνάιπερ, τι πας. Το πά. Τι θα βάλει σνάιπερ. Τι πας, φοβάται ρε. Ναι, και έβαλε και knife τώρα. Όχι ρε, νουμπά. Γάμο το knife. Έλα ρε. Τι είναι αυτό που έχει... Α, καλά. Νουμπά. Φοβάει άμα βάζεις και σνάιπερ. Νουμπά. Σνάιπερ. Δεν μπορεί χωρίς σνάιπερ. Φοβάται. Δεν μπορεί χωρίς σνάιπερ. Φοβάται τι πας. Ωραία παιδιά, πρέπει να κλείσω τώρα. Έτσι είναι το όνομά μου. Περιμένετε. Θα αλλάξω όνομα για να... Όχι, έτσι είναι το όνομά μου. Μη με βρίσκετε. Πρέπει να βγω εγώ τώρα. Να σας δείξω. Όποιοι θέλετε να με κάνετε φίλο, μπορείτε έτσι. Έχετε τώρα κάτι δευτερόλεπτο να με κάνετε. Είναι αυτό το username μου και είμαι έτσι εγώ.
όποιοι θέλετε να με κάνετε friend. Έχετε 20 δευτερόλεπτα, κάντε με. Έτσι είναι το skin μου. Το username μου είναι αυτό. Για να με βρείτε πιο εύκολα βάλτε και παπάκι. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Πριν λίγο με λέγαν Κάιλους εμένα, δεν ξέρω γιατί με ονομάσαν Κάιλους. Και τώρα το βάλω αυτό. Έτσι είναι το username μου. Κάντε με friend. Και κάντε με και follow. Ναι, follower. Κάντε, αυτό είναι το username μου. Κάντε με τώρα και στείλτε μου. Και γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να παίξουμε. Κάντε με. Προλαβαίνετε. Κάντε με. Αυτό είναι το username μου. Έτσι είναι το όνομά μου. Το skin μου είναι έτσι. Έτσι το skin μου. Έτσι είναι το όνομά μου. Έτσι είναι το skin μου. Έτσι. Να ξέρετε. Το skin μου είναι αυτό. Άμα θέλετε κάντε με. Άμα θέλετε, όποια θέλετε. Οκ, εντάξει, σίγουρα θα με έχετε κάνει τώρα. Τα λέμε, κάντε όλη εγγραφή και like. Θέλω να φτάσουμε πόσα likes. 100 like, στόχος. Οκ. Τα λέμε. Γεια. Και το άλλο βίντεο γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε να παίξουμε. Εγώ λέω στη Brainer. Modded, όχι modded. Εγώ λέω 99. Σήμερα έφτασα 100 κάτι μέρες γιατί βαριόμουν. Έχω πολλές μέρες. Κάντε like και εγγραφή. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα κλείσουμε με το skin μου. Γεια και κλείνουμε έτσι. Γεια.